Θα προσέχετε όσοι πίνετε κόκα-κόλα. Όσοι πίνετε κόκα-κόλα έως εδώ τέρμα. Τέρμα. Τα εργαστήρια των σιωνιστών, των ταλμουδιστών εργάζονται ακαταπαύστως προς επίτευξη των στόχων τους. Δημιουργούν καλλιντικά και σπρέι που επιφέρουν στηρότητα. Προσέχετε τα αυτά. Όπως επίσης και ιούς σπέρνοντας των πανικών του θανάτου. Δημιούργημά τους είναι ο ιός του AIDS και πολλά από τα προϊόντα πολυεθνικών εταιριών, λόγου χάρη Λεβίς, Μάρπορο, Κόκα-Κόλα, για την οποία ο κυβερνήτης της Καλιφόρνιας εδήλωσε προετών. Είναι πασίγνωστον, είπε πλέον, ότι πολλά ποτά στις Ηνωμένες Πολιτείες περιέχουν ανθρώπινο αίμα και κοκαίνη, με πρώτη την Κόκα-Κόλα και τα παράγωγά της. Το λοιπόν, ας προσέξουμε αδερφοί μου, είναι φοβερό τούτο το οποίο αποκαλύπτουν αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν. Γι' αυτό προσέχετε τούτο και προσέχετε επίσης τι αγοράζετε. Μην αγοράζετε ό,τι έχει επάνω την πεντάλφα. Μην νομίζετε ότι είναι αστέρι. Είναι η πεντάλφα του διαβόλου. Είναι η πεντάλφα των σιωνιστών. Προσέχετε, διότι με αυτά δαιμονίζονται και τα παιδιά μας και εκείνοι οι οποίοι τα φορούν αυτά τα φορέματα. Αδερφοί μου, με τη βοήθεια του Θεού μας θα πάρουμε μόνο ένα σύνθημα. Αδερφέ μου, κράτησε επάνω σου το Ευαγγέλιο, να το έχεις σύντροφό σου αχώριστο, όπως το είχε ο στρατής, δια να πολεμήσουμε τον αόρατον εχθρών. Βοήθεια μας.